Ενδιαφέρουσα η επόμενη συζήτησή μας, κατά πόσο πρέπει όλοι εμείς να λάβουμε στα σοβαρά την υπόθεση γέλιο. Για το θέμα θα μιλήσουμε αμέσως τώρα με τον κύριο Ηλία Κουμπούνη, ο οποίος είναι ψυχωτής γέλιου. Κύριε Κουμπούνη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Να αναφέρω δύο λόγια ακόμα για τις ιδιότητές σας. Είστε δημοσιογράφος, διαφημιστής, διοργανωτής εκδηλώσεων, πολυπράγμων, αλλά και εμπνευστής και δημιουργός της σχολής γέλιου Ηλίας Laughter Academy. Πάρα πολύ ωραία, σωστά. Και οι ιδιότητες που λέτε οι προηγούμενες είναι παλιές. Παλιές. Τώρα λοιπόν ασχολείστε με την Ακαδημία, με τη σχολή γέλιου μάλλον, Laughter Academy του Ηλία. Το θέμα είναι το γέλιο, το οποίο όπως πολύ καλά γνωρίζουμε εκλείπει από τη ζωή μας. Και δεν ξέρω τι φταίει γι' αυτό, κύριε Κουμπούνη. Τι φταίει? Φταίει διότι ξεχάσαμε το γέλιο, ξεχάσαμε τη χαρά στη ζωή μας και την ξεχάσαμε διότι αφήσαμε όλα τα στενάχωρα γεγονότα και όλες αυτές τις αρνητικές πληροφορίες που λαμβάνουμε κάθε μέρα να επηρεάσουμε τη ζωή μας. Έτσι κλειστήκαμε στον εαυτό μας, κλειστήκαμε στη θλίψη μας, στη λύπη μας, στη μελαγχολία μας και ξεχάσαμε το γέλιο και τη χαρά, το οποίο γεννηθήκαμε χαρούμενοι. Έτσι. Αν θυμάσαι, όταν ήμασταν μικρά παιδιά, απλά παίζαμε, γελάγαμε και περνάγαμε όμορφα. Και παλιότερα, όταν οι άνθρωποι ακόμα δεν υπήρχαν τηλεοράσεις, κινητά και τάμπλετ, όταν βρισκόντουσαν, γελούσαν, μιλούσαν και γελούσαν. Και τότε είχαν πιο σοβαρά προβλήματα, και οικονομικά και κοινωνικά. Έτσι απλά. Έτσι απλά. Δηλαδή το γέλιο είναι μια φυσική άμυνα του οργανισμού απέναντι σε ό,τι μας απασχολεί. Και εμείς το έχουμε εγκλωβίσει και αφού έχουμε εγκλωβίσει το γέλιο, έχουμε εγκλωβίσει και το κλάμα, ξέρετε. Διότι είναι ένα νόμισμα με δύο διαφορετικές όψεις. Βέβαια, το γέλιο μπορεί να έρθει αυθόρμητα, αλλά μπορεί και να το προκαλέσουμε. Όπως το προκαλείτε εσείς, το προκαλείτε στη σχολή σας. Θα δούμε ένα απόσπασμα, αν επιτρέπετε, που έχουμε κατεβάσει από το διαδίκτυο. Φυσικά. Αφορά την δική σας σχολή. Από το 20 λεπτό διαλέξαμε ένα λεπτό να δούμε τι ακριβώς κάνετε και να συνεχίσουμε την κουβέντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό ήταν ένα μικρό απόσπασμα από τις δράσεις που διοργανώνεται στην Αθήνα, φαντάζομαι, κύριε Κουμπούνη. Στην Αθήνα και όπου με καλέσουν. Ο στόχος είναι να απλωθούμε σε όλη την Ελλάδα και να φτιάξουμε, να δημιουργήσουμε εστίες γέλιου. Και ήρθα και στην Αλεξανδρούπολη χθες, στην όμορφη πόλη σας, μετά από πάρα πολλά χρόνια, στα πλαίσια μιας εκδήλωσης και έκανα μια ομιλία. Και με στόχο να ξανάρθω, να κάνουμε εδώ εργαστήρια γέλιου, να εκπαιδεύσω νέους εμψυχωτές και να αρχίσουμε σιγά σιγά αυτό να το απλώνουμε, διότι έχει εφαρμογές παντού. Πληρώνει κάποιος για να έρθει σε αυτή τη δράση που εσείς διοργανώνετε, πληρώνει κάποια χρήματα. Τι σημαίνει, από τη στιγμή που θα αποχωρήσει θα είναι διαφορετικός, θα απολαμβάνει τη ζωή του στη συνέχεια, θα αξίζει τα λεφτά του που έχει δώσει? Πολύ ωραία. Πολύ ωραία ερώτηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχήν να σας πω ότι δεν είναι όλες οι δράσεις με χρήματα, γίνεται και εθελοντική συνεισφορά. Εντάξει. Είναι μέσα στα πλαίσια της κοινωνικής συνεισφοράς αυτό που κάνω. Κάποιος σας πει, Ηλία, δεν έχω λεφτά, να έρθω λίγο να περάσω την ώρα. Δεν εμποδίζουμε κανέναν. Αν κάποιος έχει πρόβλημα, θα εμποδίσουμε στον άθλη με τη χαρά. Πρώτα απ' όλα αυτό που κάνουμε είναι κοινωνικό λειτουργήμα. Με ρωτήσατε πώς θα είναι μετά. Πώς θα είναι μετά. Είναι στην επιλογή του μετά, ξέρετε. Και αυτό είναι μια εκπαίδευση. Χρειάζεται σιγά σιγά να πάρουμε κάποιες ασκήσεις, να πάρουμε κάποιες αναπνοές. Οι αναπνοές να ξέρετε το Α και το Ω στη ζωή μας για οτιδήποτε και αν κάνουμε. Και να αρχίσουμε να κάνουμε μικρά, πολύ μικρά βήματα, να το εφαρμόζουμε στην καθημερινότητά μας. Δηλαδή, κάθε κίνηση, κάθε δράση, οτιδήποτε και αν κάνουμε, να την περνάμε μέσα από το γέλιο και τη χαρά. Διότι το γέλιο κάνει την αποτάφτιση από ό,τι στενάχωρο μας απασχολεί, από όποιο πρόβλημα και αν υπάρχει, και μας δίνει λύση. Ουσιαστικά το γέλιο είναι το εργαλείο μας. Είναι το εργαλείο για να φτάσουμε στη θετικότητα. Στο λίγο χρόνο που μας απομένει, μερικά tips να μας πείτε στην καθημερινότητά μας που θα καταφέρουμε να γελάσουμε.
να μας προκαλέσουν το γέλιο που τόσο είναι απαραίτητο και τόσο είναι όχι μόνο αναγκαίο, είναι και πρέπει να υπάρχει. Είναι προς όφελός μας. Είναι προσωπικό όφελος και όφελος προς τους τριγύρω μας. Μερικά tips τι εννοείται με αυτό, διευκολύνεται. Δηλαδή, πώς θα σκεφτόμαστε κατά τη διάρκεια της σκληρής καθημερινότητάς μας, έτσι ώστε κάποιες στιγμές να προκαλέσουμε το γέλιο. Που Μάλιστα. Σας συμβαίνει ούτε εσείς ότι όλες οι επιστημονικές, οι ιατρικές έρευνες λένε ότι ενισχύει την υγεία μας το γέλιο. Φυσικά είναι προληπτικό εργαλείο και με οποιαδήποτε μορφή και αν εκδηλωθεί έχει τα ίδια ωφέλη για τον οργανισμό. Μερικά tips, κοιτάξτε να δείτε. Το σημαντικό είναι όταν μας συμβαίνει κάτι, δηλαδή όταν έχουμε μια αγχωτική στρεσογόνα κατάσταση, όταν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, να είμαστε παρατηρητές σε αυτό, να πάρουμε μια αναπνοή που είναι πολύ σημαντική και μας βοηθάει να εστιάσουμε στο εδώ και τώρα και απλά μπορούμε να χαμογελάσουμε αρχικά. Και το χαμόγελο μαζί με την αναπνοή μπορεί να μας φέρει και το γέλιο. Κύριε Κουμπούνη, σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Βράδυ.